Καλώς ήρθατε στο pkfi.gr. Πάμε να φτιάξουμε παρέα μακαρόνια με κιμά. Πρώτα θα δούμε τι θα χρειαστούμε. Ένα πακέτο μακαρόνια νούμερο 10, το οποίο είναι αρκετό για 4 πιάτα. 2 κουταλιές της σούπας πέτε. Μισό κρεμμυδάκι ψιλοκομμένο. Αν δεν γνωρίζετε πώς να κόψετε τα λαχανικά σας, μπορείτε να βρείτε το αντίστοιχο βίντεο στην ιστοσελίδα μας. Ένα μείγμα μυρωδικών που είναι ρίγανη, βασιλικός και δυόσμος, ένα κουταλάκι του γλυκού το καθένα, πιπέρι, αλάτι, 6 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, ένα κουταλάκι του γλυκού μπαχάρι, ένα κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάριδο, ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, μισό ποτήρι κόκκινο κρασί, 4 ντομάτες τις οποίες θα ποτοποιήσουμε στο blender, μισό κιλό κιμά, ο οποίος μπορεί να είναι μοσχαρίσιος, χοιρινός ή και μισός-μισός, το μισό κιλό είναι αρκετό για 4 πιάτα. Ξεκινάμε βράζοντας τα μακαρόνια μας. Παίρνουμε μία κατσαρόλα, τη βάζουμε πάνω στο μάτι της κουζίνας και αδειάζουμε μέσα 1,5 λίτρο νερό. Την κλείνουμε, ανάβουμε το μάτι μας και περιμένουμε να αρχίσει να βράζει το νερό. Μπορούμε να τα ρίξουμε ολόκληρα ή και να τα σπάσουμε στη μέση. Προσθέτουμε μία κουταλιά της σούπας αλάτι, και ανακατεύουμε καλά για να μην μας κολλήσουν. Αφού τα ανακατέψουμε καλά, τα αφήνουμε να βράσουν για 10 με 12 λεπτά εάν τα θέλουμε al dente. Αν τα θέλουμε πιο βρασμένα, μπορούμε να τα αφήσουμε για 4 με 5 λεπτά παραπάνω. Με προσοχή όμως, μην παραβράσουν και λασπώσουν. Αν δεν γνωρίζετε πώς να βράσετε τα μακαρόνια σας, μπορείτε να βρείτε το αντίστοιχο βίντεο στην ιστοσελίδα μας. Συνεχίζουμε φτιάχνοντας τον κιμά μας. Παίρνουμε το τηγάνι μας, το βάζουμε πάνω στο μάτι της κουζίνας, ανάβουμε το μάτι μας, αδειάζουμε μέσα το λάδι, το κρεμμύδι και θα το σοτάρουμε για μισό λεπτό. Το κρεμμυδάκι μας έχει αρχίσει και ροβίζει, θα προσθέσουμε τώρα και τον κιμά. Σοτάρουμε και τον κιμά για 2-3 λεπτάκια. Σβήνουμε με το κρασί και θα το αφήσουμε να εξατμιστεί για 1 λεπτό. Προσθέτουμε την ντομάτα. Τον πέτε, τη ζάχαρη, το μοσχοκάριδο, το μπαχάρι, τα μυρωδικά μας και ανακατεύουμε. Βάζουμε πιπέρι, αλάτι, ανακατεύουμε καλά, θα χαμηλώσουμε το μάτι μας στη μέση περίπου και θα τα αφήσουμε να βράσουν για 20 λεπτά. Που και που τα ανακατεύουμε. Ο κιμάς μας έχει πιει όλο το ζουμάκι του και είναι έτοιμος. Φτιάξτε και εσείς μαζί με αυτό το υπέροχο πιάτο μακαρόνια με κιμά. Και μην ξεχνάτε, ρωτήστε μας και θα σας δείξουμε στο pkfi.gr.